Πρόδρομος, νεόδμητο, ενεργειακής κλάσης Α+, με πισίν και θέα στο Αιγαίο. Και είναι έτοιμο να το κάνεις δικό σου. Μιλάμε για μια κατασκευή του 2025 που ερωτώνεται από το 2026. Υψηλών προδιαγραφών, σε ήσυχη τοποθεσία και ανοιχτή θέα στο Αιγαίο. Αυτό που το κάνει μοναδικό αποτελείται από δύο πλήρως ανεξάρτητες κατοικίες. Η πρώτη βρίσκεται στο ισόγειο και στον πρώτο όροφο και περιλαμβάνει ένα ευρύχωρο σαλόνι, μια πλήρως εξοπλισμένη κουζίνα και 3 υπνοδωμάτια, από τα οποία τα 2 είναι master με ensuite μπάνιο. Η δεύτερη στο υπόγειο με κουρακλέ είναι εξίσου αυτόνομη. Έχει σαλόνι, κουζίνα και 2 υπνοδωμάτια και δικό της μπάνιο. Ιδανική για ενοικίαση ή φιλοξενία. Ξαδυσία και τα έξτρας. Πισίνα, περιποιημένος κήπος, αποθήκη και θέση στάθμευσης. Είτε το επιλέξεις για μόνιμη κατοικία, είτε για επένδυση μέσω Airbnb ή μακροχρόνιας μίσθωσης, και οι δύο ανεξάρτητες μονάδες σου δίνουν απόλυτη ευελιξία. Αν θέλεις να δεις περισσότερα, ας επικοινωνήσουμε.